Καλημέρα λοιπόν. Καλώς ήρθατε στη δεύτερη μέρα του Joomla Day Greece 2013. Ελπίζουμε να περάσετε καλά χθες. Χθες ουσιαστικά η ενότητα αναλώθηκε κυρίως στο front-end design κομμάτι. Είχαμε και development στην μικρή αίθουσα και hosting πήραμε. Σήμερα η μέρα θα μονοποληθεί, ας πούμε, από το e-commerce κομμάτι. Έχουμε δηλαδή την ομάδα της Microsoft μαζί μας, η οποία θα παρουσιάσει το Microsoft, που είναι το integration του OpenCart μέσα στην πλατφόρμα του Joomla. Παράλληλα θα γίνει και ένα workshop, ενώ θα ακολουθήσουν παρουσιάσεις για το Akiva Subscriptions από τον Νίκο τον Διονυσόπουλο και θα έχουμε και μια παρουσίαση για ένα καινούριο extension του Shop Finder για το VirtualMart. Επίσης, θα τρέξουν παρουσιάσεις για διάφορα θέματα, κυρίως θέματα που αφορούν τον προγραμματισμό. Έχουμε το Mainframe PHP, ένα ελληνικό framework για development και programming. Ο Νίκος Διονυσόπουλος θα μας πει για το framework. Είναι ένα library ουσιαστικά που εγκαθίσταται στο Joomla και κάνει πιο εύκολη τη δημιουργία των extensions στο Joomla. Το framework μάλιστα ενδέχεται να μπει και στο core του Joomla, οπότε θα είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα η παρουσίαση. Παράλληλα, θα δούμε για design. Ο Πάνος ο Σπηλιώτης θα μας μιλήσει για flat design, που είναι και ό,τι πιο hip αυτόν τον καιρό. Και ο Κρικόρ Μπογκοσιάν θα μας μιλήσει για navigation και menu σε responsive web design. Αντίστοιχα, θα έχουμε και μία παρουσίαση όπως χθες που αφορά το recruiting, προσλήψεις κλπ. Από τον Βαγγέλη τον Βιβάκη προς το τέλος της ημέρας στην μικρή αίθουσα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ελπίζω να περάσετε και σήμερα καλά και να μάθετε καινούργια πράγματα. Θα ακολουθήσει η παρουσίαση του Microsoft, από την ομάδα της Microsoft, με τον Ντένις Δουλίτση. Ένα ευχαριστώ που ήρθατε και σήμερα και αυτά, αρχίζουμε.